Και σου έβαλαν στο μέρος της καρδιάς ένα στήθος αδάμαστο από το χρόνο, αδοκίμαστο στην αρρώστια. Στέκει αυθάδικα στη θέση της παλιάς πληγής, σαν να κλεβάζει τον ανθρώπινο πόνο. Και με τον καιρό οι τομές επουλώνονται, ξεθοριάζουν σαν τα παλιά παράσημα που έχουν πάψει προπολού να θυμίζουν την αγριότητα της μάχης. Τι μένει εδώ να μαρτυρά πως κάποτε αναμετρήθηκες με το χειρότερο φόβο? Ο φάκελος με τις αξονικές, τα λιγμένα αντιεμετικά χάπια, τα καινούρια βιβλία στο κομοδίνο, το τατουάζ σε σχήμα λωτού στο χέρι, η ξαφνική συγκίνηση στα μάτια των αγαπημένων σου. Κι όμως, ήσουν εσύ που πέρασες μέσα από τη φωτιά. Θυμάσαι ακόμα τη μυρωδιά της καμένης φλέβας, Τι απέμεινα άκαυτο από σένα? Μόνο το μικρό παιδί. Αυτό που χρόνια κρατούσε την ανάσα του, με το στόμα κολλημένο στο χώμα, με το κεφάλι τυλιγμένο στην υγρή πετσέτα, μόνο αυτό γλίτωσε. Ένας μικρός εαυτός, ελαφρύτερος από τη μελαγχολία σου, λιγότερος από τη σκέψη σου, και πώς να κουβαλήσει όλα αυτά που νόμιζες για δικά σου. Κι είναι που θες να κρατήσεις σαν φυλαχτό στο αριστερό σου στήθος μόνο τη χαρά. Ω ναι, τη χαρά που συνομωτεί με την ησυχία της νύχτας, που θεριγεύει στο πρώτο φως της κάθε μέρας, που πανηγυρίζει για τον άνθρωπο που ξεγέλασε ένα κακό